Γεια σας αγαπητοί τηλεθεατές. Είμαι ο Φέδων, από ό,τι γνωρίζετε. Σήμερα θα σας κάνω ένα κόλπο της τηλεμεταφοράς της τρίτης διάστασης. Αλλά πριν το κάνω αυτό χρειάζομαι την άδεια του Γιούρι. Γιούρι, με την άδειά σου. Thank you, Φέδων. Την προηγούμενη εβδομάδα μου έδειξες κάτι αρκετά καλό. Αλλά χρειάζομαι κάτι πιο special. Φέδων, the stage is yours. Ευχαριστώ, Γιούρι. Λοιπόν, για να ξεκινήσω, για να κάνω αυτό το κόλπο, θα χρειαστώ τον πολύ αγαπημένο Σουλτάν από το κοινό. Κάτσε παρακαλώ στην κίνια. Λοιπόν, Σουλτάν, μόλις θα σηκώσω τα χέρια μου, θα κάτσεις δίπλα στην κούνια και μετά θα στείλω στην μεταφέρω. Είσαι έτοιμος? Θα αφήσω το πράγμα μου. 1, 2, 3. Don't do it, Φέδων!